Γεννήθηκε στον Καναδά, όνειρό του όμως ήταν πάντα να επιστρέψει στην Ελλάδα και να καταξιωθεί σαν επιστήμονας. Με μοναδικά του όπλα, το όνειρό του για την ιατρική, το πείσμα και τη θέληση για επιτυχία, ο κύριος Αναστάσιος Ξιάρχος θεωρείται σήμερα ένας από τους πλέον ανερχόμενους Έλληνες χειρουργούς. Ας παρακολουθήσουμε λοιπόν την ιστορία του. Γεννήθηκα στο Μόντρεαλ του Καναδά. Οι γονείς μου ήταν εκεί κάποια χρόνια πριν και στα μέσα της δεκαετίας ή προς τα τέλη της δεκαετίας του 70 επέστρεψαν στην Ελλάδα. Στην Αθήνα τέλειωσα το σχολείο, το γυμνάσιο και το λύκειο και σπούδασα ιατρική στην Ελλάδα, στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης. Όταν τέλειωσα τις σπουδές μου στην ιατρική σχολή, έπρεπε ουσιαστικά, όπως όλοι οι τελειόφοιτοι της ιατρικής σχολής, να επιλέξω σε ποια ειδικότητα θα κάναμε. Πριν την ειδικότητα όμως, έκανα αγροτικό στο Κέντρο Υγείας στην Αρεόπολη στη Μάνη, όπου ήταν μια εξαιρετική περιοχή, πάρα πολύ ιδιαίτερη, με εξαιρετικούς και πολύ ενδιαφέροντες ανθρώπους. Η ειδικότητα λοιπόν, η επιλογή της ειδικότητας είναι πάρα πολύ σπουδαίο πράγμα για ένα γιατρό. Είναι κάτι το οποίο ουσιαστικά το έχεις για όλη σου τη ζωή. Την ειδικότητα λοιπόν πρέπει να την αγαπάς, πρέπει να την κάνεις με εξαιρετικό κέφι, με εξαιρετική αγάπη, διότι θα σε συντροφεύει για πάντα. Η χειρουργική λοιπόν ήταν η ειδικότητα την οποία επέλεξα και θα έλεγα ότι ένας λόγος που τη διάλεξα, ίσως και σπουδαιότερος, είναι διότι πιστεύω και πίστευα ότι είναι μια ειδικότητα, μια τέχνη η οποία παραλαμβάνει τον άρρωστο, τον ασθενή σε κάποια κατάσταση ίσως ανήμπορη, ίσως μια κατάσταση η οποία δεν του επιτρέπει να είναι μέσα στην κοινωνική ζωή και να είναι λειτουργικός και αμέσως μετά παραδίδεται πίσω στην κοινωνία, λειτουργικός, υγιής, να συνεχίσει τη ζωή του και τα ενδιαφέροντά του. Η χειρουργική είναι μια ιδιαίτερη ειδικότητα, είναι πάρα πολύ απαιτητική. Αφού λοιπόν τελειώνει ο κάθε χειρουργός στην ειδικότητά του, αρχίζει να καταλαβαίνει ότι κάνει πραγματικά κάτι ιδιαίτερο. Μια ειδικότητα η οποία απαιτεί προσήλωση, απαιτεί συνεχή μελέτη, απαιτεί ενημέρωση και απαιτεί πάρα πολλές ώρες δουλειάς. Δουλειά όμως η οποία είναι εξαιρετικά δημιουργική και πιστεύω για όλους τους χειρουργούς όπως και για μένα εξαιρετικά ευχάριστη. Όταν κάνεις τη μετεκπαίδευσή σου και είχα την τύχη να κάνω πολύ καλή μετεκπαίδευση σε διάφορες πόλεις του εξωτερικού, καταλαβαίνεις και την οτροπία αλλά και την κουλτούρα που έχει κάθε κέντρο έξω, παίρνεις στοιχεία από αυτά και τα φέρνεις στην πατρίδα σου, τα εφαρμόζεις και αυτό λοιπόν είναι και προς όφελος του ασθενή αλλά και δική σου ευχαρίστηση και στο τέλος της ημέρας νιώθεις πάρα πολύ γεμάτος και πάρα πολύ ζωντανός. Η χειρουργική στην Ελλάδα είναι σε ένα πολύ καλό βαθμό. Οι Έλληνες χειρουργοί είναι εξαιρετικοί και οι δυνατότητες που μπορεί κάποιος να έχει και να ασκήσει το επάγγελμά του, το λειτουργήμα θα λέγαμε καλύτερα, του χειρουργού στην Ελλάδα, είναι αν αυτός θέλει και αν μπορεί να το δημιουργήσει εξαιρετικές. Η χειρουργική είναι μια εξαιρετικά απαιτητική ειδικότητα. Το ημερήσιο πρόγραμμα ξεκινάει ουσιαστικά το πρωί, 8-9 η ώρα. Στην κλινική κάνουμε επίσκεψη, βλέπουμε τους ασθενείς. Στη συνέχεια είναι τα χειρουργεία, τα οποία διαρκούν τουλάχιστον μέχρι τις 3-4 το απόγευμα. Και μετά, αφού γίνει η επίσκεψη και δούμε τους χειρουργημένους ασθενείς, ξεκινάνε τα ραντεβού, δηλαδή οι καινούργιοι ασθενείς ή οι μετεγχειρητικοί που πρέπει να τους εξετάσουμε και πρέπει να τους δούμε. Αυτή είναι η διαδικασία, ένα ωράριο θα έλεγα το οποίο είναι εξαιρετικά βαρύ, αλλά είναι αυτό που σε ευχαριστεί, είναι αυτό που θέλεις να κάνεις και είναι από το οποίο αντλείς χαρά. Πραγματικά αυτό που βλέπουμε είναι ότι κάθε 5 χρόνια, ίσως και λιγότερο από 5 χρόνια, κάτι καινούριο εξελίσσεται, κάτι καινούριο βγαίνει, το οποίο έχει να κάνει με την τεχνολογία, αλλά σε τελική ανάλυση εφαρμόζεται για το καλό του κάθε ασθενή. Γι' αυτό λοιπόν τι κάνουμε. Ο κάθε χειρουργός οφείλει να είναι up to date, να πηγαίνει όσο γίνεται πιο συχνά στα κέντρα εκείνα, κυρίως του εξωτερικού, στα οποία είναι οι χειρουργικές εξελίξεις. Είτε είναι στην Ευρώπη, είτε είναι στην Αμερική. Όσο περνάει ο καιρός, καταλαβαίνω ότι η χειρουργική δεν σε αφήνει ποτέ να πλήξεις. Και αυτό γιατί έχει τέτοια εξέλιξη, τέτοια εφαρμογή η τεχνολογία στη χειρουργική πρακτική, η οποία είναι μια διαρκής εξέλιξη που πρέπει να την παρακολουθείς. Έχω τη χαρά στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια
να είμαι από τους πρώτους, ίσως ο πρώτος μάλλον θα έλεγα χειρουργός, ο οποίος έχω φέρει κάποιες τεχνολογίες χειρουργικές, οι οποίες βέβαια εφαρμοζόντουσαν χρόνια στο εξωτερικό και τώρα πια μπορεί ο κάθε Έλληνας ασθενής να έχει τη χαρά να μπορεί να θεραπευτεί από αυτό. Παράδειγμα, απλές χειρουργικές πρακτικές όπως είναι το περιεδρικό συρίγγιο, το οποίο είναι μια πάθηση η οποία ταλαιπωρεί τους ασθενείς και δημιουργεί προβλήματα. Έχει κίνδυνο ακράτειας, έχει κίνδυνο πολλαπλών υποτροπών και ενός τραύματος το οποίο είναι εξαιρετικά μεγάλο, όπου περιορίζει την καθημερινότητα και δεν μπορεί να επιστρέψει άμεσα ο ασθενής στις δραστηριότητές του. Έτσι λοιπόν τα περιεδρικά συρίγγια οικιστικόκκυγος αντιμετωπίζονται πλέον ενδοσκοπικά. Ενδοσκοπικά τι σημαίνει? Σημαίνει ότι δεν υπάρχει τραύμα, δεν υπάρχει πόνος, υπάρχει ελάχιστο έως μηδενικό ποσοστό υποτροπής και το πολύ σημαντικό είναι ότι ο ασθενής επιστρέφει στις καθημερινές του δραστηριότητες την επόμενη μέρα. Αυτό που ζούμε τα τελευταία χρόνια και αυτό που είναι η κουλτούρα της χειρουργικής παγκοσμίως είναι ποιο? Είναι να μπορεί ο ασθενής να μην χάσει από τις μέρες της εργασίας του, δηλαδή να επιστρέψει άμεσα στις δραστηριότητές του. Γι' αυτό παρατηρούμε ότι τα τελευταία χρόνια υπάρχει και μία τάση πολλές επεμβάσεις να γίνονται στο τέλος της εβδομάδας, ή Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, ούτως ώστε τη Δευτέρα ο εργαζόμενος να μπορεί να επιστρέψει στις δραστηριότητές του. Και όλες αυτές οι τεχνικές, όπως είναι η λαπαροσκοπική χειρουργική, η λαπαροσκοπική αποκατάσταση της κύλης που κάνουμε, οι διάφορες τεχνικές που έχουν να κάνουν με τη θεραπεία της αιμορροειδοπάθειας, που πλέον γίνεται με υπερήχους, που στοχεύουν στο γεγονός ότι ο ασθενής χωρίς πόνο, χωρίς ταλαιπωρία, άμεσα επιστρέφει στις καθημερινές του δραστηριότητες. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και για την οικονομία, αλλά και για την ποιότητα της ζωής των ασθενών μας. Η χειρουργική σου δίνει πάρα πολύ μεγάλες χαρές. Αυτό είναι πραγματικότητα. Έχεις απλά περιστατικά τα οποία είναι καθημερινά και ο ασθενής γίνεται καλά, επιστρέφει την επόμενη μέρα στις δραστηριότητες του, αλλά έχεις και τον ανθρώπινο πόνο. Είναι περιστατικά τα οποία είναι εξαιρετικά βαριά, τα οποία θα τραβήξουν η νοσηλεία τους σε μεγάλο αριθμό ημερών, σε μεγάλη περίοδο αποθεραπείας, και εκεί πραγματικά η κουλτούρα που πρέπει να έχει ο χειρουργός είναι ότι είναι κοντά στον ασθενή του από την πρώτη έως την τελευταία στιγμή. Πρέπει λοιπόν να δίνει ο γιατρός και κυρίως ο χειρουργός έναν συνεχή αγώνα, ο οποίος αγώνας στηρίζει τον ασθενή του σε όλα του τα στάδια. Δεν τον εγκαταλείπεις, αλλά παλεύεις μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο και για τη ζωή του, αλλά και πολύ περισσότερο για την ποιότητα της ζωής του. Όλα τα περιστατικά είναι και εύκολα και δύσκολα, αλλά εκεί που πραγματικά είναι άνισος ο αγώνας και προσπαθούμε λίγο να τον φέρουμε και να τον κάνουμε προς την πλευρά του ασθενούς πιο καλό, πιο ίσιο, είναι με την κακοήθεια, είναι με τον καρκίνο. Περιστατικά θυμάμαι πάρα πολλά και μερικά έχουν μείνει στη μνήμη μου έντονα, περιστατικά τα οποία δώσαμε μάχη. Πολλές ειδικότητες, όχι μόνο εμείς οι χειρουργοί που προσπαθήσαμε να βγάλουμε από μέσα από τον ασθενή μας την κακοήθεια και να τον κάνουμε καλά, αλλά και ο συνδυασμός και η υποστήριξη των άλλων ειδικοτήτων για το μετά, για το πριν, για να τον προετοιμάσουμε, για να πάει καλά και μετά το χειρουργείο. Πολλά περιστατικά τέτοια. Αλλά ο καρκίνος είναι πάντα κάτι δυσάρεστο, κάτι που μας επηρεάζει, ακόμα και εμάς που θεωρούμαστε επαγγελματίες της υγείας, με εμπειρία, με πολλά περιστατικά. Παρ' όλα αυτά η ευαισθησία εκεί, η προσωπική, θα έλεγα, η προσωπική ευαισθησία είναι παρούσα και μας επηρεάζει, η αλήθεια είναι αυτή. Μια πολύ ιδιαίτερη στιγμή που πάντα έχω στο μυαλό μου και τη ζω καθημερινά είναι ότι ο ασθενής με τον οποίο έχουμε μιλήσει, έχουμε εξηγήσει την επέμβαση που θα κάνει, μας έχει εμπιστευτεί ουσιαστικά τη ζωή του και την υγεία του, είναι η στιγμή που έχει κατέβει στο χειρουργείο λίγο πριν ξεκινήσουμε, που τον καλωσορίζω, του λέω καλημέρα, καλώς ήρθατε, και βλέπω το χαμόγελο, βλέπω την εμπιστοσύνη που δείχνει και αυτό το συναίσθημα ότι πραγματικά όλα θα πάνε καλά. Και αυτό πραγματικά κάθε μέρα είναι μια πολύ μεγάλη χαρά και για μας και για τον ίδιο τον ασθενή, πιστεύω, που νιώθει, θα έλεγα, εμπιστοσύνη. Και αυτή η ασφάλεια και η εμπιστοσύνη που ο ασθενής αισθάνεται είναι θεμέλιος λίθος για την καλή του πορεία, για την επικοινωνία. Η χειρουργική, η ιατρική είναι επικοινωνία. Πρέπει και ο ασθενής να κερδίσει, και του ασθενούς να το κερδίσει στην εμπιστοσύνη και την αγάπη, αλλά και αυτός να αισθανθεί πάρα πολύ ήρεμα,
να ξέρει ότι όλα θα πάνε καλά και ότι η προσπάθεια που θα γίνει από την πλευρά των γιατρών του είναι η καλύτερη, η πλέον αποτελεσματική. Και αυτό εμείς το εισπράττουμε καθημερινά. Είναι μεγάλη χαρά για μας. Και πολλές φορές παρατηρούμε ασθενείς οι οποίοι για πρώτη φορά έρχονται στο ιατρείο, στο πρώτο ραντεβού, που θα εκθέσουν το πρόβλημά τους, που θα συζητήσουμε μαζί αναλυτικά ποια είναι η πιο καλή λύση που θα δώσουμε και το άγχος που έχουν. Αυτό είναι εμφανές πολλές φορές, αλλά σιγά σιγά βλέπεις ότι και τη στιγμή της επέμβασης και μετά αυτό έχει φύγει. Ο ασθενής έχει ανακουφιστεί, έχει νιώσει την ασφαλειά του, έχει δώσει λύση στο πρόβλημα και εμείς πραγματικά με τη μεγαλύτερη δυνατή τεχνολογία, με ό,τι καλύτερο υπάρχει αυτή τη στιγμή στην ιατρική και το εφαρμόζουμε στην πατρίδα μας, είμαστε στο πλευρό του και η μοναδική μας πραγματικά φροντίδα είναι αυτή. Να παρέχουμε τον πιο σύγχρονο τεχνολογικό εξοπλισμό στην πιο ανθρώπινη μορφή του. Η εργασιακή καθημερινότητα έχει, θα έλεγα, 7 μέρες την εβδομάδα. Ξεκινάμε το πρωί νωρίς, γύρω στις 8.30 με 9, όπου με τους συνεργάτες μου ξεκινάμε τα χειρουργία και κάνουμε. Γύρω στις 3 με 4 το μεσημέρι τελειώνει αυτό το πρώτο μέρος, θα έλεγα και ίσως το πιο σημαντικό μέρος στη ζωή μιας χειρουργικής ομάδας. Αργότερα πρέπει να δούμε τους ασθενείς που έχουμε χειρουργήσει, να κάνουμε επίσκεψη, να προγραμματίσουμε τις εξετάσεις που θα κάνουν, να τους ενημερώσουμε για την πορεία τους και αμέσως μετά ξεκινάει κατευθείαν τα ραντεβού, ούτως ώστε πρέπει να δούμε τους ασθενείς που θα χειρουργηθούν, αυτοί που έρχονται και έχουν ήδη χειρουργηθεί και είναι με την εγχειρητική ασθενείς και βέβαια και αυτοί που θέλουν να πάρουν μια συμβουλή. Έτσι λοιπόν, καλώς εγώ των πραγμάτων, μια εργασιακή μέρα τελειώνει πολλές φορές και μετά τις 10 ή 11 το βράδυ. Κάποια Σάββατα θα χρειαστεί πάλι να χειρουργήσουμε, να δούμε ασθενείς και ευτυχώς μέχρι στιγμής οι Κυριακές φαντάζουν ελεύθερες. Τι σας γοητεύει στην ιατρική, κύριε Ξιάρχο? Η ιατρική νομίζω είναι από μόνη της μια γοητευτική επιστήμη, διότι αυτό που προσπαθεί να κάνει είναι να δώσει στον άνθρωπο το μεγαλύτερο αγαθό, να δώσει την υγεία του. Και επειδή κανείς ασθενής δεν είναι ίδιος με τον άλλον, κανείς δεν μοιάζει, κάθε προσπάθεια να δώσουμε την υγεία στον ασθενή μας είναι μια πρόκληση. Γιατί έχουμε να κάνουμε με ξεχωριστές προσωπικότητες και με πολύ διαφορετικές, μα πάρα πολύ διαφορετικές εκφάνσεις της κάθε νόσου σε κάθε ασθενή. Σε ποια στοιχεία του χαρακτήρα σας πιστεύετε ότι οφείλεται η επαγγελματική σας επιτυχία? Νομίζω ότι 3 είναι τα στοιχεία. Δουλειά, δουλειά και δουλειά. Πράγματι, νομίζω ότι αυτό είναι το συστατικό της επιτυχίας σε οποιοδήποτε τομέα. Μπορεί να υπάρχει το ταλέντο, μπορεί να υπάρχουν οι προϋποθέσεις, αλλά αν δεν υπάρχει αυτό, δεν υπάρχει τίποτα. Αυτό νομίζω είναι το άπανο. Εάν σας ζητούσε κάποιος να περιγράψετε τον εαυτό σας, με λίγες λέξεις, επιγραμματικά, τι θα του λέγατε? Ναι. Αυτό είναι εξαιρετικά δύσκολο. Αυτό που θα στεκόμουν είναι στο γεγονός ότι μου αρέσει να εργάζομαι πάρα πολύ, να προσέχω πολύ τους ασθενείς μου, πολλές φορές να δένομαι μαζί τους και να επιζητώ όσο είναι δυνατόν το τέλειο. Νομίζω είμαι τελειομανής. Τι είναι πιο πολύτιμο για εσάς στη ζωή σας? Για μένα στη ζωή μου πολυτιμότερο στοιχείο είναι αυτό που ουσιαστικά είναι πολύτιμο για όλους μας. Είναι η υγεία. Να μπορούμε να είμαστε υγιείς, γιατί μόνο τότε μπορούμε να πραγματοποιήσουμε αυτά τα οποία ονειρευόμαστε και αυτά τα οποία θέλουμε. Χωρίς αυτό δεν γίνεται τίποτα άλλο. Άρα υγεία. Ένας χειρουργός πρέπει να λειτουργεί σαν ένα τέλειο μηχάνημα ή χρειάζεται και το συναίσθημα? Όχι, δεν είναι απαραίτητο ο χειρουργός να είναι ένα τέλειο μηχάνημα. Το συναίσθημα χρειάζεται. Είναι πράγματι κάτι το οποίο σε κάνει ανθρώπινο, γιατί η δουλειά μας είναι ανθρώπινη. Η προσέγγιση του ασθενή, το να του κερδίσει την εμπιστοσύνη του, γιατί αυτό είναι αυτό που είναι το κυριότερο στη δική μας δουλειά, ο ασθενής σου εμπιστεύεται τη ζωή του. Πρέπει λοιπόν να σε εμπιστευτεί σαν προσωπικότητα, πρέπει να πιστέψει αυτό που εσύ του λες και αυτό που εσύ προσπαθείς να πετύχεις, δηλαδή να του δώσεις την υγεία του, και μόνο τότε υπάρχει ένα επιτυχές αποτέλεσμα. Το καλό αποτέλεσμα πρέπει να είναι ένας συνδυασμός της εμπιστοσύνης και θα λέγαμε και της αγάπης του ασθενή προς τον γιατρό του και του γιατρού προς τον ασθενή του. Ένας άνθρωπος σαν και εσάς που κάνει μια δύσκολη δουλειά, απαιτητική δουλειά, δουλεύει πολλές ώρες την ημέρα και είναι μια δουλειά που σίγουρα έχει και στρες, γιατί έχετε στα χέρια σας την υγεία ανθρώπων.
Πρέπει να έχει μια ισορροπημένη ζωή. Πόσο ρόλο πιστεύετε ότι παίζει η οικογένεια στην επιτυχία ενός χειρουργού? Η οικογένεια καταρχήν παίζει ρόλο στο ξεκίνημα του χειρουργού. Ναι. Ξεκινά από τους γονείς. Οι αρχές που θα πάρει, ο τρόπος που θα μάθει να σκέφτεται και που θα πρέπει να πειθαρχεί. Η ιατρική και ιδιαίτερα η χειρουργική είναι κατεξοχήν δουλειά πειθαρχίας. Χρειάζεται να είσαι πάρα πολύ συγκεντρωμένος σε αυτό που κάνεις και επίσης δεν μπορείς να έχεις σπατάλη στη ζωή σου, δηλαδή πρέπει να κάνεις οικονομία δυνάμεων. Ο χειρουργός δεν μπορεί να ξενυχτάει τα βράδια συνέχεια, δεν μπορεί να πίνει. Πρέπει να έχει μια ζωή πολύ ισορροπημένη, μια ζωή που του εξασφαλίζει ότι την επόμενη μέρα θα είναι υγιής και θα είναι ψύχρεμος να πάρει τις αποφάσεις. Γιατί η χειρουργική κρίνεται στις αποφάσεις. Όσο πιο καθαρό μυαλό και ξεκούραστο έχεις και όσο πιο σωστό και δυνατό σώμα, τόσο οι αποφάσεις που θα πάρεις στη δύσκολη στιγμή, γιατί εκεί θα χρειαστεί, Ναι. θα είναι πιο σωστές και θα μπορούν να γίνουν με απόλυτη επιτυχία. Πρέπει να είναι επομένως και σε πολύ καλή φυσική κατάσταση. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Άρα και να γυμνάζεται προφανώς. Ακριβώς. Ακριβώς. Εσύ από ό,τι ξέρω πάντως γυμνάζεσαι αρκετά. Όχι αρκετά θα έλεγα, όχι, γιατί δεν έχω ιδιαίτερο χρόνο, αλλά προσπαθώ να γυμνάζομαι. Πολλές φορές με ρωτάνε και οι φίλοι μου, μετά από τόση κουραστική μέρα, μετά από τόσες ώρες χειρουργείων, πώς χαλαρώνω. Θα έλεγα ότι τελικά δεν αισθάνομαι ποτέ την ανάγκη να χαλαρώσω, γιατί αντλώ εξαιρετική χαρά από τη χειρουργική. Παρ' όλα αυτά όμως είναι απαραίτητο κάποιες φορές να ξεφεύγεις και η καλύτερη διέξοδος νομίζω ότι είναι η θάλασσα στη χώρα που ζούμε. Είτε να τη βλέπεις, είτε να την ακούς, είτε να κολυμπάς, είτε να κάνεις οποιοδήποτε σπορ που έχει σχέση με τη θάλασσα. Τα τελευταία χρόνια, εκτός από τη δουλειά μου και τη θάλασσα, κάτι που με χαλαρώνει αλλά και προσπαθώ όσο γίνεται περισσότερο να το ασκώ, είναι να παίζω τένις. Είναι ένα εξαιρετικό σπορ, το οποίο σου δίνει τη δυνατότητα και να ξεφεύγει το μυαλό σου, αλλά και να γυμνάζεται το σώμα σου. Είναι μια τέλεια αποφόρτιση μετά από κάποιες φορές έτσι κουραστική μέρα.